Επιστροφή εδώ στο στούντιο της Κρήτη TV. Στην Κρήτη σήμερα είστε συντονισμένοι πάντα. Είναι το τέταρτο μέρος της εκπομπής. Παρασκευούλα σήμερα, τελευταία μέρα της εβδομάδας και δύο στροφές πριν αποχαιρετιστούμε θα μιλήσουμε για πολιτική. Σ' αρέσει η συζήτηση περί πολιτικής? Πάντα. Αυτοδείξη και πολιτική μου αρέσει πάντα. Το ξέρω, γι' αυτό και εγώ σου έχω έναν άνθρωπο καλεσμένο που την πολιτική την ξέρει πάρα πολύ καλά και μπορεί να διαβάσει και μπροστά από τις γραμμές, τις γραμμές μάλλον, και πίσω από τις γραμμές. Και πίσω από τις λέξεις που κρύβεται ο Αλέξης. Ο Αλέξης, Αλέξης, δεν ξέρω. Θα το ρωτήσουμε και για τον Αλέξη. Ο κύριος Νίκος Παπαδάκης, καθηγητής πολιτικής επιστήμης, Πανεπιστήμιο Κρήτης. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας, κυρία Καριωτάκη, καλησπέρα κύριε Σαββίδη, καλησπέρα και στους τηλεθεατές και καλό μήνα σε όλες και όλους. Επίσης καλό μήνα. Επίσης καλό μήνα. Λοιπόν, κύριε Παπαδάκη, τι έχουμε τώρα? Έχει βγει ο ΣΥΡΙΖΑ πιο δυνατός από αυτό το συνέδριο? Έχουν αλλάξει οι ισορροπίες? Η πολιτική κατάσταση της χώρας είναι ίδια? Οι δυνάμεις των πολιτικών κομμάτων παραμένουν ίδιες μετά από αυτό το συνέδριο? Τα κατεξοχήν ερωτήματα, κυρία Καριωτάκη, δύσκολο να απαντηθούν, θα επιχειρήσω. Ξεκινάω από το πρώτο. Η εκτίμησή μου, γιατί τα γεγονότα εξελίσσονται σε πραγματικό χρόνο και μάλιστα με καταιγιστικούς ρυθμούς, το είδαμε την προηγούμενη εβδομάδα και ειδικά μεταξύ Πέμπτη και Κυριακής, αναφορικά με το συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ, το οποίο προορίζεται εξ όσων είχαμε αντιληφθεί όλοι, και ως συνήθως γίνεται, γιατί είναι μια κορυφαία διαδικασία το συνέδριο ενός κομματικού σχηματισμού, να είναι ένα συνέδριο προταγματικού και πολιτικού επαναπροσδιορισμού και διαμόρφωσης στρατηγικής. Ο αείμνηστος ο Δημήτρης Τάτσος είχε πει ότι τα κόμματα είναι κατεξοχήν οργανικοί φορείς, οργάνωση και διαμόρφωσης και διάρθρωσης της πολιτικής. Στο συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ έχω την αίσθηση ότι βέβαια υπήρξε πολιτική συζήτηση, αυτό όμως που επικυριάρχησε και στο τέλος της μέρας υπερχείλησε το πεδίο της πολιτικής δημοσιότητας ήταν ο θυελλώδης χαρακτήρας του συνεδρίου με τις εντάσεις, τις πολώσεις, τις ρήξεις και με ό,τι έγινε εκείνες τις μέρες. Όπως ξεκίνησε λίγο πριν την έναρξη την επίσημη του συνεδρίου με την τοποθέτηση του ιστορικού ηγέτη του ΣΥΡΙΖΑ, του κυρίου Τσίπρα, και με όσα είδαμε να εξελίσσονται σε πραγματικό χρόνο και σε δημόσια θέα μέχρι και την Κυριακή. Ήτανε πάρα πολλά σε πολύ λίγες μέρες. Ένας λοιπόν πυκνός πολιτικός χρόνος. Πρώτη εκτίμηση. Νομίζω ότι σε ό,τι αφορά το συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ, ο ΣΥΡΙΖΑ βγήκε περαιτέρω αποδυναμωμένος. Εξηγούμε. Πρώτα απ' όλα θα επικαλεστώ ευρήματα πρόσφατης δημοσκόπησης. Θα μου πείτε, με τις δημοσκοπήσεις κανείς πάντα για μεθοδολογικούς λόγους πρέπει να είναι προσεκτικός. Σε κάθε περίπτωση αυτά τα δεδομένα που έχουμε. Παρατήρησα με ενδιαφέρον όχι τη γενική εκτίμηση, αλλά την εκτίμηση των ψηφοφόρων του ΣΥΡΙΖΑ. Θεωρούν ότι μάλλον αποδυναμώθηκε η πλειοψηφία και πάνω από τους μισούς θεωρούν εύστοχη την τοποθέτηση του κυρίου Τσίπρα, η οποία όμως με βάση την καταληκτική πρόταση που εκφώνησε ο πρόεδρος κοινοβουλευτικής ομάδας, ο κύριος Φάμελος, εκ μέρους του ιδίου του κυρίου Παπά και του κυρίου Γιώργου Τσίπρα, στην πραγματικότητα απέρριψε την πρόταση του κυρίου Αλέξη Τσίπρα, που ποια ήτανε? Να προσφύγει εκ νέου στις κάλπες ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Κασελάκης, σε σωκοματική κάλπη δηλαδή, για να διεκδικήσει εκ νέου την εμπιστοσύνη. Θυμηθείτε τι έγινε εκείνες τις 4 μέρες, δεν χρειάζεται να το επαναλάβω. Κύριε Παπαδάκη, η πρόταση αυτή του κυρίου Τσίπρα εσάς σας εξέπληξε? Διότι εντάξει, δεν είναι και ότι πιο φυσιολογικό να προτείνετε ξανά προσφυγή στην κάλπη μετά από μόλις 5-6 μήνες, πόσο είναι? Κύριε Σαββίδη, νομίζω ότι καταρχήν εξέπληξε του συνέδρου. Καλά, ναι. Ή τουλάχιστον έτσι φάνηκε. Του συνέδρου του ΣΥΡΙΖΑ. Ή τουλάχιστον έτσι φάνηκε. Βεβαίως, ο κύριος Τσίπρας έχει ένα ισχυρό πολιτικό κεφάλαιο ως ο ιστορικός ηγέτης του ΣΥΡΙΖΑ και ο φυσικός ηγέτης του ΣΥΡΙΖΑ. Ο οποίος επιχείρησε να δρομολογήσει εξελίξει. Αυτή τη φορά δεν το κατάφερε. Είναι η πρώτη φορά που απορρίπτεται, έστω και εμέσως, πρόταση του κυρίου Τσίπρα εσωκομματικά. Μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ, σε επίπεδο συνεδρίου. Φάνηκε και από την καθυστέρηση και από την αντίδραση του κυρίου Κασελάκη, ο οποίος απάντησε στην πρόσκληση, ο καθένας το διαβάζει όπως θέλει, θυμηθείτε την ομιλία της Πέμπτης, την πολύ φορτισμένη ομιλία, με την καταληκτική μάλιστα φράση «βρείτε μου αντίπαλο και πάμε». Δηλαδή ότι προχωράμε σε εκλογές.
σε σωκοματικές εκλογές. Αυτό είπε ο κύριος Κασελάκης προς τους συνέδρους του ΣΥΡΙΖΑ. Και την επόμενη μέρα, ή τη μεθεπόμενη, αν δεν απατώ μετά το Σάββατο, η κυρία Γεροβασίλη έθεσε υποψηφιότητα. Η οποία είναι αντιπρόεδρος της Βουλής, έχει μια μεγάλη πολιτική διαδρομή, ήταν μια ισχυρή υποψηφιότητα. Και η οποία, να σας διακόψω λίγο, γιατί έχουμε και τις εξελίξεις επί του πιεστηρίου, γιατί τώρα πριν λίγο μάθαμε ότι έγινε και ένας εσωτερικός ανασχηματισμός στο ΣΥΡΙΖΑ και βλέπουμε ότι η κυρία Γεροβασίλη θα μετέχει πλέον στο εκτελεστικό γραφείο. Και στο πλαίσιο του ανασχηματισμού, βεβαίως δεν μπορούμε να μη σχολιάσουμε το γεγονός ότι ο Παύλος Πολάκης πάφτηκε από συντονιστής των επιτροπών παρακολούθησης του κοινοβουλευτικού έργου και βεβαίως επιστρέφει στο τομέα της διαφάνειας. Είναι στις φρέσκες εξελίξεις. Σας ευχαριστώ που με ενημερώνετε γιατί συνεχίζουν οι εξελίξεις. Ναι, είναι τώρα επί του πιεστηρίου αυτό. Το είχα διαβάσει ως ενδεχόμενο. Συνέβη. Κοιτάξτε, τώρα πάμε λίγο στο μετά του συνεδρίου. Ναι. Επιχειρείται από ό,τι φαίνεται σε αυτή τη φάση, γιατί επιτρέψτε με ένα σχόλιο συνολικό. Ο ΣΥΡΙΖΑ, μετά από ό,τι συνέβη με τις δύο εθνικές εκλογές και τη συντριπτική ήττα που υπέστη, μπήκε σε μια περιδίνηση η οποία διαρκεί 8 μήνες. Δεν είναι αυτή τη εβδομάδα που μας πέρασε. Είναι περιδίνηση 8 μηνών. Με σειρά εξελίξεων, όπως για παράδειγμα η αποχώρηση στην αρχή της ομπρέλας μετά τον 6-6, η διαμόρφωση κοινοβουλευτικής ομάδας της Νέας Αριστεράς, η οποία Νέα Αριστερά περίπου τώρα έχει αρχίσει, αν δεν απατώμε γιατί είχα τηλεδιάσκεψη πιο πριν, έχει αρχίσει την ιδρυτική της συνδιάσκεψη. Άρα έχουμε σειρά εξελίξεων, όχι μόνο στο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό, κύριε Παπαδάκη, σημαίνει για την Νέα Αριστερά ότι γίνεται και επισήμως πλέον κόμμα. Αυτό σηματοδοτεί. Ναι, βεβαίως. Οριστικοποιείται η διαμόρφωσή της σε κομματικό σχηματισμό, σε κόμμα. Είχε όλα τα χαρακτηριστικά, αλλά η ιδρυτική συνδιάσκεψη αυτό το χαρακτήρα έχει. Οπότε αυτή είναι μια εξέλιξη, δρομολογημένη ήταν η εξέλιξη, αλλά δεν μπορεί να αποσχετιστεί. Άρα αυτό που βλέπουμε τις τελευταίες μέρες και με επιβεβαιώνεται, κύριε Σαββίδη, με αυτή την ειδήση, δηλαδή ένα εγχείρημα φυγής προς τα εμπρός προς το παρόν και από τη μεριά του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ, του κυρίου Κασελάκη, και με όλα όσα είδαμε με την κυρία Γεροβασίλη, δηλαδή το χαμήλωμα των τόνων και γενικά ένα εγχείρημα καταλλαγής και μια σχετική συνένεση, και γιατί λέω σχετική, μπορώ να το εξηγήσω, φαίνεται να επιβεβαιώνεται και σε ό,τι αφορά τις αλλαγές σε επίπεδο, όπως το είπατε, εντός εκτός εισαγωγικών, πρώτων ανασχηματισμών. Βέβαια, τα ζητήματα στο ΣΥΡΙΖΑ είναι πολλά. Είναι προταγματικής φύσεως. Είναι ιδεολογικής φύσεως. Η κρίση έχει ξεκινήσει πολύ καιρό τώρα. Εγκολπώνει παλιότερες διαιρέσεις και αξιακές διαιρέσεις και ιδεολογικές διαιρέσεις, αλλά εγκολπώνει και παθογένειες που εξελίχθηκαν εγκυπλώθηκαν στην πορεία. Ωστόσο, έχει μετατραπεί το τελευταίο διάστημα των 8 μηνών διαρκούς περιδίνησης, που παράγει και ένα άλλο, αν μου επιτρέπετε, αποτέλεσμα, θα το πω αμέσως μετά. Έχει λοιπόν εκβάλει όλη αυτή η κρίση στα όρια της ενδεχόμενης υπαρξιακής κρίσης. Άρα, αυτό που μόλις μου είπατε δείχνει μια διάθεση σε αυτή τη φάση καταλλαγής και διαμόρφωσης προϋποθέσεων συνένεσης. Δεν γίνεται τόσο εύκολα αυτό όταν είναι βαθιά τα προβλήματα και δεν έχουν επιλυθεί. Γιατί δεν εκτιμώ ότι έχουν επιλυθεί. Μπορεί και να συμβεί, μπορεί και να μην συμβεί. Σε κάθε περίπτωση, βέβαια. Εγώ αυτό που διαβάζω, κύριε Παπαδάκη, συγγνώμη που σας διακόπτω με αυτή τον ανασχηματισμό, είναι ότι η Όλγα Γεροβασίλη τη φέρνουμε κοντά τώρα στην ηγεσία στον πρόεδρο. Δεν απομακρύνεται όπως θα περίμενε κανείς μετά τα όσα έγιναν στο συνέδριο. Και βεβαίως εξηγείται στο πλαίσιο της καταλλαγής που είπατε κι εσείς. Σε πρώτη φάση, ναι. Και στο πλαίσιο ενός εγχειρήματος που εκτιμώ ότι θα το βλέπουμε να εκδιπλώνεται, διαμόρφωση προϋποθετικών όρων για μια νέα μέρα πιο συνθετική, πιο συνενετική, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ βρίσκεται και ενώπιον την εκτίμηση μου, σας την είπα πιο πριν, ότι από το συνέδριο βγήκε αποδυναμωμένος, αλλά δεν είναι μόνο η δικιά μου εκτίμηση, κυρίως είναι εκτίμηση από ό,τι φαίνεται των ψηφοφόρων του ΣΥΡΙΖΑ. Σε κάθε περίπτωση, επειδή δεν επελήθηκαν τα μεγάλα ζητήματα, και ο ΣΥΡΙΖΑ τι έδειχνε όλη αυτή την περίοδο, έδειχνε πάνω και πέρα απ' όλα μια επίμονη εσωστρέφεια στα ορία της αυτοαναφορικότητας. Εξηγούμε. Ο ΣΥΡΙΖΑ φαινόταν και το έδειχνε να ασχολείται με το ΣΥΡΙΖΑ πολύ περισσότερο από ό,τι με την κοινωνία. Είναι τρεις μήνες μέχρι τις ευρωεκλογές, οι οποίες αποκτούν χαρακτήρα ιονίων εθνικών εκλογών. Αυτό γίνεται στην Ελλάδα, συμφωνεί διαφωνεί κανένας. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ενώπιον ενός μεγάλου κινδύνου, δηλαδή μιας ακόμα
μεγαλύτερης ήττας. Τι θα σήμαινε ήττα? Τρίτη θέση. Τρίτη θέση θα σήμαινε ήττα, ξεκάθαρα. Στην πραγματικότητα το περιέγραψε ο κ. Τσίπρας, μιλώντας ότι οδεύουμε με ακρίβεια σε εκλογική συρρήγνωση. Νομίζω ότι και αρκετά στελέχη, κύριε Παπαδάκη, συγγνώμη σας διακόπτω, αρκετά στελέχη κατά τη διάρκεια του συνεδρίου, στις τοποθετήσεις τους, αυτό είπαν. Άκουσα εγώ χαρακτηριστικά την κυρία Νοτοπούλου, για παράδειγμα, να λέει φτάνουμε δίπλα στο ΚΚΕ και ίσως φτάσουμε μια στιγμή στις ευρωεκλογές και είμαστε δίπλα στην ελληνική λύση. Κυρία Καριωτάκη, πράγματι, αλλά αυτό είναι και κάτι ορατό. Αρκεί κανείς να δει δύο πράγματα. Μεσοσταθμικά τις δημοσκοπήσεις πολύ καιρό τώρα και μετά το συνέδριο επίσης έχει ενδιαφέρον. Δεν έχουμε διαφορετική εικόνα σε ό,τι αφορά και την πρόθεση ψήφου αλλά και την αναγωγή που παρά τα μεθοδολογικά προβλήματα είναι πιο κοντά στην τελική εκτίμηση ψήφου και κάτι ακόμα, τα λεγόμενα ποιοτικά στοιχεία των δημοσκοπήσεων. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει υποχωρήσει στην τρίτη θέση, με μικρή διαφορά από το ΠΑΣΟΚ. Αλλά τα ποιοτικά στοιχεία των δημοσκοπήσεων που δείχνουν τι? Ότι ο ΣΥΡΙΖΑ χάνει προς τα αριστερά του, δηλαδή προς το Κομμουνιστικό Κόμμα και τη Νέα Αριστερά, και χάνει και προς το ΠΑΣΟΚ. Αυτές είναι τάσεις οι οποίες όλη αυτή την περίοδο αρχίζουν και στερεοποιούνται. Θα μου πείτε, δεν είναι αναστρέψιμε. Στην πολιτική όλα μπορούν να συμβούν. Ο καθηγητής Μεταξάς έχει πει πολύ σωστά ότι η πολιτική ζωή ενίοτε υπόκειται σε απρόσμενες διακυβεύσεις, αλλά όταν αυτές οι διακυβεύσεις είναι σε επίπεδο 8 μηνών, πάβουν να είναι απρόσμενες. Αρχίζουν και αποκτούν χαρακτηριστικά τάσεις. Ποιο είναι το στοίχημα λοιπόν, υποψιάζομαι για το ΣΥΡΙΖΑ, να δημιουργήσει προϋποθετικούς όρους μιας κάποιας ενότητας και κυρίως να βγει προγραμματικά και προταγματικά προς την κοινωνία με παραμετροποιημένο πολιτικό σχέδιο. Από εκεί και πέρα, σε ό,τι αφορά τους κεντρικούς πρωταγωνιστές του εσωκομματικού ανταγωνισμού, και ο κύριος Κασελάκης, που μπορεί κανείς να θεωρήσει ότι πήρε μια νίκη στα σημεία, δεν πήρε ακριβώς αυτό που ήθελε, δηλαδή τη λευκή επιταγή, ανανεώθηκε η εμπιστοσύνη. Ανανεώθηκε όμως για προσωρινά. Ο ίδιος δεν έχει βγει νικητής από αυτό το συνέδριο. Κυρία Καριωτάκη, ερώτημα είναι και δύσκολη απάντηση. Την εκτίμησή μου λέω. Τι ζήτησε ο κύριος Κασελάκης? Στην πραγματικότητα λευκή επιταγή μέχρι τις εθνικές εκλογές του 2027. Δεν άφησε καμία παρερμηνία γι' αυτό. Ο ίδιος το αποτίμησε στη συνέντευξή του, την πολύ συζητημένη συνέντευξή του, ότι πράγματι το πήρε. Μίλησε για τεράστια εμπιστοσύνη. Σε επίπεδο συνεδρίου, βέβαια, έτσι, γιατί βλέπουμε ότι η εκλογική βάση, αν πιστέψουμε τα δημοσκοπικά ευρήματα, μάλλον έχει άλλη εικόνα. Σε κάθε περίπτωση, ανανεώθηκε η εμπιστοσύνη. Το κείμενο το οποίο ψηφίστηκε ήταν προσεκτικά διατυπωμένο. Παρατηρήστε ότι λέει εκλογές. Δεν λέει επόμενες εκλογές, δεν λέει και μέχρι ποιες εκλογές και πώς θα μπορούσε να γίνει αλλιώς. Προκειμένου να επιτευχθεί ακριβέστερα να έρθει ο μεγάλος κίνδυνος, ο οποίος ήταν κίνδυνος επιβίωσης εκείνη την Κυριακή που μας πέρασε. Κύριε Παπαδάκη, ο Στέφανος Κασελάκης. Άρα, επιτρέψτε μου μόνο ένα λεπτό. Ναι. Πήρε μια νίκη στα σημεία, όχι αυτό που ήθελε. Η κυρία Γεροβασίλη, επίσης, η οποία ευθέως ζήτησε αλλαγή ηγεσίας και μοντέλο διακυβέρνηση. Ναι. Αναδείχθηκε στον έτερο εσωκομματικό πόλο, αλλά και αυτή δεν πήρε αυτό που ήθελε. Πρακτικά λοιπόν κάποια πράγματα μπήκαν εν αναμονή, αν μου επιτρέπετε. Ξαναλέω, τώρα ακριβώς επειδή οι εκλογές, οι ευρωεκλογές δεν είναι καθόλου μακριά, υποψιάζομαι ότι θα επιχειρηθεί αυτό που είπα προηγουμένως, μια κατασκευή συνένεσης με μια πιο προγραμματική και προταγματική στροφή. Το πώς αυτό το εγχείρημα θα αποτυπωθεί και σε επίπεδο εκλογικής συμπεριφοράς και εκλογικού αποτελέσματος δεν είναι καθόλου σίγουρο και ξέρετε επίσης υπάρχουν και οι άλλοι κομματικοί σχηματισμοί, δεν είναι μόνο στο ΣΥΡΙΖΑ. Βέβαια. Δεν μου λέτε, κύριε Παπαδάκη, γιατί πολλή συζήτηση γίνεται και μετά το συνέδριο για έναν πόλο ενδιάμεσο, όπως το χαρακτηρίζουν, που απαρτίζουν ο Σοκράτης Φάμελος, ο Νίκος Παπάς, ο Γιώργος Τσίπρας, ο εξάδελφος του πρώην Προέδρου. Εσείς πώς το βλέπετε αυτό, αυτή τη συζήτηση και τις αναλύσεις αυτές? Με αφορμή κυρίως το γεγονός ότι τελικά η δική τους πρόταση πέρασε. Νικητές θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι αυτοί. Αλλά ήταν όμως μια πρόταση στην πραγματικότητα τι λειτουργήσε το ένστικτο επιβίωσης. Ναι. Και με την έκφραση της πρότασης και με την αποδοχή από τους συνέδρους. Το είδαμε, είδαμε και το blame game να εκτελείται μπροστά στα μάτια μας. Βέβαια. Έτσι. Αν πραγματικά διαμορφωθεί ένας ενδιάμεσος πόλος με όρους διαχείρισης μιας
ενδοσυστημική ισορροπία, επειδή έχουν τεθεί όλα τα ζητήματα από την ιδεολογία. Έχει τεθεί το ζήτημα της ιδεολογίας. Τι κόμμενο ΣΥΡΙΖΑ, είναι αριστερό, είναι κεντροαριστερό, είναι πατριωτική αριστερά, όπως λέει ο κ. Κασελάκης, και τι είναι ακριβώς αυτό. Έχουν τεθεί προταγματικά ζητήματα. Έχουν τεθεί προγραμματικά ζητήματα. Έχουν τεθεί πολιτικά ζητήματα. Θα απαντηθούν όλα αυτά στο επόμενο διάστημα. Μπορεί, στην πολιτική τα έχουμε δει όλα και μπορεί να απαντηθούν και με αποτελεσματικό τρόπο. Μπορεί και να μην απαντηθούν. Αν δεν απαντηθούν, και ξαναλέω τι ορίζω ως απάντηση, τι προσδιορίζω ως απάντηση, κακά τα ψέματα, το εκλογικό αποτέλεσμα των ευρωεκλογών. Αν ο ΣΥΡΙΖΑ είναι στην τρίτη θέση, δηλαδή στην πραγματικότητα το ΠΑΣΟΚ αναδειχθεί σε ιωνία αξιωματική αντιπολίτευση, γιατί μην ξεχνάμε ότι έχουμε σε μεγάλη εξέλιξη έναν εκλογικό ανταγωνισμό στα αριστερά της Νέας Δημοκρατίας, ο οποίος έχει πολύ συγκεκριμένο διακύβευμα. Την εκπροσώπηση του χώρου της κεντροαριστεράς, την παγίωση της εκλογικής επιρροής αμφωτέρων, με όρους όμως αντιπροσώπευσης. Αν ο ΣΥΡΙΖΑ βρεθεί στην τρίτη θέση, στην πραγματικότητα, ποιος μπορεί να προοικονομήσει τις εξελίξεις της επόμενης ημέρας, ποιος μπορεί λέει, να θεωρήσει ότι δεν θα έχει κρίση την αμέσως επόμενη ημέρα ο ΣΥΡΙΖΑ. Άρα ουσιαστικά λέτε, κύριε Παπαδάκη, και κλείνουμε με αυτό, ότι το ξεσκαρτάρισμα σε εισαγωγικά που έγινε με τα ανάμεσα στα στελέχη που παρέμειναν στο ΣΥΡΙΖΑ και αυτά που πήγαν στη Νέα Αριστερά, ίσως και να μην έχει τελειώσει ακόμα. Έχει γίνει μια διαφοροποίηση, κυρία Καριωτάκη. Τα στελέχη τα οποία έφυγαν από το ΣΥΡΙΖΑ και σχηματίζουν αυτές τις μέρες ένα νέο κομματικό σχηματισμό, είναι πια ένας νέος κομματικός σχηματισμός που εκ των πραγμάτων θα λειτουργήσει ανταγωνιστικά με το ΣΥΡΙΖΑ. Δεν μπορεί να γίνει αλλιώς. Απευθύνονται σε παρόμοιο εκλογικό σώμα, έτσι δεν είναι? Από εκεί και πέρα, το τι θα συμβεί μέσα στον ίδιο το ΣΥΡΙΖΑ, οι τρεις μήνες είναι και λίγο και πολύ διάστημα στην πολιτική. Οι Άγγλοι λένε ότι μια εβδομάδα είναι ήδη πάρα πολύ διάστημα στην πολιτική. Σκεφτείτε τρεις μήνες. Και κάτι ξέρουν οι Άγγλοι από πολιτική. Μπορεί κανείς να αποκλείσει και κρίση πριν. Θα έλεγα ότι είναι το λιγότερο πιθανό να έχουμε μια έντονη κρίση μετά από αυτούς τους 8 μήνες περιδίνησης και εσωστρέφειας πριν τις ευρωεκλογές. Μετά όμως τις ευρωεκλογές είναι όλα ανοιχτά. Και δεν υπεκφεύγω, αλλά πραγματικά ποιος μπορεί να προοικονομήσει τι θα συμβεί. Και ξαναλέω, είναι κατά τη γνώμη μου, με βάση τα εξετάμενα δεδομένα, απόλυτη συνάρτηση του αποτελέσματος. Δηλαδή, δεύτερη θέση, τρίτη θέση, διαφορά από τη Νέα Δημοκρατία, αλλά και διαφορά από το ΠΑΣΟΚ, με βάση το πώς θα πλαισιωθούν μεταξύ δεύτερης και τρίτης θέσης, διαφορά από το Κομμουνιστικό Κόμμα, ας μην διαφύγει αυτό της προσοχής μας, γιατί ξαναλέω, στα αριστερά της Νέας Δημοκρατίας, όπως και στα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας, αναπτύσσονται νέοι εκλογικοί ανταγωνισμοί. Βλέπετε, για παράδειγμα, το πώς διαμορφώνεται μια τάση ενίσχυσης της ελληνικής λύσης στα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας. Δεν επηρεάζει προφανώς αυτό το ΣΥΡΙΖΑ, αλλά λέω ότι είναι ρευστό το τοπίο πάρα πολύ. Άρα το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών εκτιμώ ότι θα είναι πραγματικά εκείνη η κατεξοχήν εξέλιξη που θα δρομολογήσει εξελίξεις ή στη μία κατεύθυνση ή στην άλλη. Κύριε Παπαδάκη, νομίζω ήσασταν απόλυτα σαφείς. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας και τη συζήτηση που κάναμε. Θα τα ξαναπούμε πολύ σύντομα και ίσως και με άλλες αφορμές. Είμαι στη διάθεσή σας και των δύο, και χαρά μου είναι να τα λέμε παρέα, και πραγματικά είμαι στη διάθεσή σας και να ευχηθώ πάλι με την ευκαιρία ένα καλό μήνα και σε εσάς και στις τηλεθεατές και στις τηλεθεατρίες. Να είστε καλά. Πολύ.